Εδώ δεν έχει κατέβει ούτε ο βλάχος εδώ. Εδώ είναι λίγο, ναι, είναι λίγο θέμα. Αυτά είναι. Όχι ρε φίλε, τέλειο. Εγώ δεν πίστευα ότι λέω να πεις κανένα. Αυτή είναι απάτητη αυτή. Αυτή το βλάχο δεν ήταν μόνο. Δεν μας κάνω άνοιγμα για να ξεφύγουμε. Πατάμε τη ρίγανη και ρωτάμε στον δρόμο, έχει ρίγανη. Εντάξει.